Έλα λίγο. Κάτσε ένα σουλάκι. Road Rage. Road Rage. Όταν το αμάξι της Λίνας έμεινε στο δρόμο, ο κούκλος που οδηγούσε το γερανό της οδικής βοήθειας την έκανε να νιώσει καλύτερα με απρόσμενο τρόπο. Δηλαδή όλες Λίνα, Τζίνα, Μίνα, Τίνα, Κίνα κτλ. Έτσι. Καμιά Παναγιώτα χάθηκε να είναι, ξέρω εγώ. Ξεκινάω από αυτό τώρα γιατί εντάξει. Όλοι πιστεύουν ότι είμαι δυναμική και γυναίκα καριέρα. Έλα λίγο. Βαθιά μέσα μου όμως, πόσο βαθιά δεν μας λες. Πολύ. Όμως έχω πάντα μια κρυφή φαντασίωση με κάποιον που έρχεται να με σώσει. Φυσικά δεν το έχω ομολογήσει σε κανέναν. Να με σώσει, να με χώσει. Να με σώσει μάλλον. Συγγνώμη. Όταν λοιπόν το αυτοκίνητο μου έμαθε βλάβη και ο πιο υπέροχος μαυρισμένος 25άρης έσκυψε πάνω από τη μηχανή, το πιστόνι, δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Η φλάνζα. Παραδέχομαι πως η γεμάτη γράσο στολή του γράσο και ο γερανός δεν θυμίζουν ακριβώς πανοπλία και κάτασπρο άλογο, αλλά ποιος νοιάζεται. Και ως μία πολλάδη Κάρτερ. Η ηρωνία είναι πως ενώ σκέφτομαι πολύ συχνά το σεξ, ναι, εκείνο το απόγευμα ήταν το τελευταίο πράγμα στο μυαλό μου. Έγινε ρε. Είχα περάσει το Σαββατοκύριακο με φίλους. Ναι. Στα μισά του δρόμου της επιστροφής όμως το αμάξι μου κλάταρε. Κλάταρε. Στα πιτς. Ανοίξει τα αυτάκια τώρα. Ναι. Τώρα ξεκινάνε τα καλά. Ευτυχώς ήταν ακόμα απόγευμα και υπήρχε φως. Τηλεφώνησε στην οδική βοήθεια από το κινητό. Ναι, γεια σας. Συμπτωματικά. Ναι. Δουλεύω ως τηλεφωνήτρια σε μια πολύ γνωστή εταιρεία οδικής βοήθειας. Α, εντάξει. Σας αφήνω να μαντέψετε πια. Καλά. Αλλά ποτέ ξανά δεν είχε χρειαστεί να την καλέσω για μένα. Ναι. Συχνά όταν έρχονταν άντρες για να κάνουν αίτηση στα γραφεία, με τα άλλα κορίτσια συνηθίζαμε να τους βαθμολογούμε με άριστη το 10. Καθόλου τσόλια δεν είστε, αλλά τέλος πάντων. Μέχρι τότε το καλύτερο που είχαμε βάλει ήταν ένα 8. Αυτή τη φορά βέβαια δεν με ένοιαζε πως θα ήταν ο υπάλληλος, αρκεί να με έπαιρνε από εκεί, αλλά όταν έφτασε άλλαξε εντελώς γνώμη. Κούκλος, μαυρισμένος με μαύρα γυαλιά και μάτια και ένα σαγηνευτικό χαμόγελο. Και λέει τον Google μαυρισμένο. Με αντιμετώπιζε εντελώς επαγγελματικά. Με ρώτησε τι έγινε και ψαχούλεψε λίγο στη μηχανή. Ήταν πολύ καθησυχαστικός και με έκανε να νιώσω τόσο ασφαλής που η φαντασίωση μου άρχισε να έρχεται στην επιφάνεια, τόσο που δεν μπορούσα να πάρω τα μάτια μου από τους γλουτούς του. Από τους γλουτούς του, ξεβράκωτος ήρθε. Σορτσάκι. Να. Και μόνο που τον έβλεπα ένιωθα να υγραίνομαι. Του είπα ότι δουλεύαμε για την ίδια εταιρεία και αυτό έσπασε τον πάγο. Τρέχουν υγρά. Από πού, από το ψυγείο, όχι. Όταν άρχισα να το φλερτάρω και να του πετάω υπονοούμενα, εκείνος ανταποκρίθηκε. Θα βάλω λίγο παραφλού. Δεν ήθελα να φτάσουμε μόνο στην ανταλλαγή τηλεφώνων, ήθελα σεξ. Έλα λίγο. Εκείνος έβαλε μπροστά τη μηχανή και μου είπε: είχε φύγει ο ημάντας στο ανεμιστήρα. Τώρα είναι μια χαρά. Του χάρισε το καλύτερό μου χαμόγελο, ενώ σκεφτόμουν με αγωνία πως θα το προχωρούσα παραπέρα. Ύστερα εκείνος είπε: υπάρχει ένα πάρκινγκ λίγο πιο κάτω. Έτσι τυχαία το είπε. Θα σας ακολουθήσω μέχρι εκεί για να βεβαιωθώ ότι το αμάξι είναι εντάξει. Πολύ ωραία. Σε λίγα λεπτά ήμασταν εκεί. Κάθε δευτερόλεπτο που περνούσε ερεθιζόμουν και πιο πολύ. Έκανα στην άκρη, σε ένα ερμικό σημείο του πάρκινγκ, περιμένοντας να με χαιρετήσει και να φύγει, αλλά αυτός πάρκαρε δίπλα μου. Δεν μπορούσε να μου δώσει καλύτερη αφορμή. Η φτερωτή. Βγήκα έξω. Χτύπησα το τζάμι του και είπα: εντάξει λοιπόν, ας δούμε τα εργαλεία σου. Όχ! Χύμα. Ορίστε, έχω ένα γρίλο, ένα κατσαβίδι, ένα πολύμετρο. Ακούγεται χαζό, αλλά γελούσαμε πολύ με τέτοια φρικτά υπονοούμενα. Εκείνος χαμογέλασε και γλίστρησε στο διπλανό κάθισμα για να μπορέσω να μπω. Θες να δεις το πολιτήρι μου. Δεν έχασε χρόνο. Με λόγια, τον φίλησε κατευθείαν. Το σεξ ήταν πολύ γρήγορο και παθιασμένο. Φιληθήκαμε με δύναμη και εκείνος γλίστρησε στα δάχτυλά του κάτω από τη φούστα μου, χαϊδεύοντάς μου την πτολεμαΐδα μου και σπρώχνοντας το μεσαίο του δάχτυλο μέσα μου. Μέσα πού? Στην πτολεμαΐδα της. Πολύ ωραία. Παράδεισος. Παράδεισος. Ναι. Heaven is a place on earth. Εγώ τον αυνάνιζα με μανία. Κάναμε και δυο πολύ θόρυβο. Δεν είχε σκοτεινιάσει ακόμα, οπότε μπορούσαν άνετα να μας δουν, αλλά δεν μας ένοιαζε καθόλου. Η μηχανή φταίει. Όταν πλησίαζα στον οργασμό, έσκυψα και του έκανα μια πλήση. Το έκανα στο ματικό. Ναι. Λοιπόν, τον έφερα στο χείλος του οργασμού με τη γλώσσα μου. Και εκείνο. Συγγνώμη που βγήκε αυθόρμητα. Δεν θα ξανασυμβεί. Ο Κιτ. Πάγκελ, πρέπει να φύγουμε. Σκάσε.
Λοιπόν, τον έφερα στο χείλος του οργασμού με τη γλώσσα μου και εκείνος με τράβηξε πάνω του για να κάνουμε άγριο καυτό σεξ στο μπροστινό κάθισμα. Σαν το κίνητο. Εγώ αυνανιζόμουν με δύναμη με εκείνον μέσα μου. Έγινε. Μέχρι που τελέψαμε μαζί μέσα σε βογγητά. Κλείσε και βενζίνη. Ύστερα φιληθήκαμε για πολλή ώρα με μένα ακόμα πάνω του. Ντρεπόμουν τρομερά να σηκωθώ και να τον αντικρίσω. Το κατάλαβα. Το σεξ ήταν τέλειο, αλλά ένιωθε εντελώς τσούλα. Όχι, τα παραλές. Τι θα σκεφτόταν για μένα? Τίποτα. Του είπα, κοίτα, δεν τα συνηθίζω εγώ αυτά. Όχι, μην με παρεξηγήσεις. Και εκείνος απάντησε, μην ανησυχείς, ούτε κι εγώ. Έτσι. Κοροϊδηλίκι. Θα είναι η καινούργια πολιτική εξυπηρέτηση πελατών. Μου είπε ότι έπρεπε να γυρίσει στη δουλειά, αλλά μου έδωσε το σταθερό και το κινητό του και με έβαλε να υποσχεθώ ότι θα του τηλεφωνούσα. Φοβόμουν ότι μου είχε δώσει τα τηλέφωνα μόνο και μόνο από ευγένεια, αλλά βγήκαμε για ένα ποτό και 6 μήνες αργότερα είμαστε ακόμα μαζί. Πολύ ωραία. Το σεξ μεταξύ μας είναι απίστευτο, αν και δεν το έχουμε ξανακάνει στο γερανό από τότε. Οι άλλοι ξέρουν ότι γνωριστήκαμε στη δουλειά, αλλά δεν έχουν ιδέα πως τον αποπλάνησα στην άκρη του δρόμου. Μας έγραψε η Λίνα, ετών 25. Μπράβο τη Λίνα, ετών 25. Σου Λίνα. Άμα πρέπει να βάλει κάποιος επαγγελματίας στο χέρι του για να φτιάξει το αυτοκίνητο, έτσι είναι τα πράγματα. Συγχαρητήρια να πούμε στη Λίνα, και είναι καλό το να υπάρχουν σχέσεις μεταξύ των εργαζομένων σε μια εταιρεία. Εντάξει, τώρα μερικές σχέσεις προχωράνε λίγο περισσότερο βέβαια. Και πάντα συμβαίνει με αυτές τις ευκαιρίες να μην τα κάνουν αυτά τα πράγματα, να μην τα συνηθίζουν. Είναι η πρώτη φορά που μου ξανασυμβαίνει. Δεν το ξανακάνει ποτέ. Σε γερανό. Σε πάρκινγκ. Η επόμενη ιστορία θα έχει να κάνει την μπετονιέρα. Άνετα. Την μπετονιέρα μην κατηγοράς. Αυτή στον δίνει να το φας. Δεν αντέχω άλλα. Γεια σου Σπύρε. Καλημέρα, τι κάνετε παιδες? Ρόδος, sun and beach with Russian girls. Ελάτε κάντε το δόθε που λένε και στο χωριό μου. Πού στη Ρόδο είσαι ρε? Περνάς καλά από ό,τι βλέπω. Καλημέρα, λέει, καμιά ιστορία με δικαστικό αντιπρόσωπο και εκλογές δεν είχατε που είναι και πιο επίκαιρο? Δεν μας έχουν γράψει καμιά. Αν και το εκλογικό κέντρο έχει όλα τα κομφόρ για να παίξει κάτι τέτοιο. Είναι νωρίς το πρωί, τέλος πάντων, που ακόμα δεν έχει ξυπνήσει. Έχουν περάσει καμιά 7-8 παππούδες και μετά πάνε για να πιούν καφέ. Ή προς το τέλος που έχουν τελειώσει όλοι. Καταμέτρηση κλείνουν όλα. Καταμέτρηση και έρχεται και ο τελευταίος συνδρομέας. Πρόλαβα, είναι 7-1, ίσα προλαβαίνετε. Πάει στο παραβάν, δεν το έχω πάρει όλα τα ψηφοδέλτια. Να έρθω εκεί να σας δείξω, πάρτα. Εσύ λες με ψηφοφόρο τώρα. Ναι. Έχω λέω με ανθρώπους που είναι μέσα εκεί. Τους μεταξύ τους. Καλά, και αυτό παίζει. Είναι μια παρτουζάρα μετά. Τι ωραία. Έχουμε ένα πρόβλημα με το εκλογικό κέντρο Άρνο Τούμπας. Λοιπόν, ακόμα δεν έχουν έρθει τα αποτελέσματα. Να κάνουμε μια σύνδεση και δώσε μετά. Τι άλλο έχουμε? Πού είμαστε? Εδώ είμαστε. Γεια σου Άκη. Ένας κουβάς γράσο, τι θα τον κάνεις? Έλα τον κάνεις και θα σου γρασάρω τα γρανάζια. Είδες που είναι όλα βγαλμένα μέσα από τη ζωή ρε φίλε. Δεν προφέρεται lineage αλλά lineage. Και εφόσον έχει να κάνει με γενεαλογία, προέλευση, γεια σου τα λοιπά, έχεις δίκιο. Lineage είναι στην τυπογραφία, στις εκδόσεις, αλλά έχει περάσει γενικότερα ως lineage. Συμφωνώ απόλυτα, Μίτσε μου. Γεια σου Γιάννη, καλημέρα μορφιές από την ηλιόλουστη και παπαριασμένη ριδεστό. Νεκτάρια στο βίντεο, είσαι Θεός, σκέτος άρχοντας. Και συνεχίζεις, έλα να σου δείξω τον γρίλο μου να δεις αν δουλεύει καλά. Μια δοκιμή έκανε το κορίτσι να δει αν ήταν καλό στην εργασία του. Του κατηχητικού είναι. Μπορεί να ήταν και μια μέθοδος για να δουν αν όντως είναι εξυπηρετικοί, ρε παιδί μου, οι υπάλληλοι οι οποίοι εργάζονται στην συγκεκριμένη εταιρεία. Καθόλου απίθανο. Όλα παίζουν, Γιάννη μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έδωσες μια νέα, τέλος πάντων, διάσταση στο όλο θέμα.